Λοιπόν, καλή χρονιά, έστω και λίγο καθυστερημένα. Αύγουστο πιάσαμε, ρε. Τι καλή χρονιά. Σε παρακαλώ. Μην το διακόψεις, χάσει το ερμό του. Να έχουμε υγεία όλοι μας, οι οικογένειές μας και να εκπληρώσει ο Ορφέας τους στόχους του. Θα κόψουμε σήμερα τη Βασιλόπιτα. Θα τιμηθούν δύο άνθρωποι οι οποίοι έχουν δώσει πολλά στην ομάδα. Έχουν γράψει το όνομά τους με χρυσά γράμματα. Και αν δεν υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι, ίσως σήμερα να μην υπήρχε ο Ορφέας. Και αυτά είναι σήμερα για να μαθαίνουν οι νέοι και να θυμούνται οι παλιοί. Θα τιμήσουμε τον Νεκτάριο Χριστομίδη και τον Γιάννη τον Κλητσιώτη. Επί της ευκαιρίας θέλω να γνωρίσουμε και τη διοίκηση καλά σήμερα. Είναι ο Νίκος ο Κουστουλίδης, αντιπρόεδρος, νέο παιδί, και φέτος στη διοίκηση. Πιστεύω ότι κάνει πιο πολλές προπονήσεις από όλους μας. Φαίνεται, φαίνεται. Ο Παύλος ο Καραλαμπίδης. Παύλε, Παύλε. Και ο Ντοάνο Τζεμίλογλου, είναι τα νέα πρόσωπα. Ο Τάκης ο Βασιλιάδης που είναι ο πιο παλιός, πιστεύω. Και ο Βασίλης ο Καραλαμπίδης που βρίσκεται αρκετά χρόνια κοντά μας και δίνει λύσεις στα δύσκολα προβλήματα. Θέλω να ευχαριστήσω αυτούς που βοηθάνε την ομάδα, οι επιχειρηματίες που βοηθάνε την ομάδα. Είναι ο Φώτης ο Παλτόγλου που είναι ιδιοκτήτης του καταστήματος. Είναι ο Παύλος ο Καραλαμπίδης, ασφάλεια ζωής, ασφάλεια στα αυτοκίνητα του. Ο Ντοάνο Τζεμίλογλου που βοηθάει. Και ο Νετζάκο ο οποίος δεν βρίσκεται κοντά μας. Πραγματικά τους ευχαριστούμε γιατί η βοήθεια τους είναι πολύτιμη. Και πάνω απ' όλα ευχαριστούμε εσάς. Έχουμε και τα νερά Τριανταφυλλίδη. Α, και Τριανταφυλλίδη θα Δημήτρη. Συγγνώμη Δημήτρη. Συγγνώμη. Πάνω απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω εσάς για την προσπάθεια που κάνετε όλη τη χρονιά. Οι καιροί είναι δύσκολοι. Οι περισσότεροι πρέπει να κοιτάμε τη δουλειά μας και μετά την μπάλα. Αλλά πιστεύω ότι ανταποκρινόμαστε στις προπονήσεις και στους αγώνες και είναι καλό. Αποφάσισε να γίνει πρόεδρος. Εκεί πιστεύω πέτυχε. Πραγματικά πέτυχε. Ανέβασε τον Ορφέα πολλά σκαλιά πάνω και άφησε μια υποδομή τεράστια. Τον ευχαριστούμε πολύ. Γι' αυτό σήμερα θα τον τιμήσουμε. Κύριε Αντιπρόεδρε, κύριε Νεκτάριε. Δεν θα φιληθείτε. Αγκαλιές και φιλιά, Αυτά δεν τα λέμε, είναι μυστικά, μπορεί να γυναίκες. Πριν το 21. Πώς θα πέραμε τον έχω κάνει. Κάτσε να το, κάτσε περίμενε. Κύριε Χριστομίδη. Άξιος, άξιος. Κύριε Πρόεδρε. Και να μην θέλετε θα τα έκανα. Εγώ είμαι κλασική περίπτωση υποδήμαρχος κλητήρας, δηλαδή από πρόεδρος γραφείου τύπου, αλλά στο ξεπεράσουμε. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά. Είναι τιμητικό, συγκινητικό για μένα να με τιμάνε τα παιδιά που αναγνωρίζουν προφανώς κάποια πράγματα. Ο Ορφέας ήταν πάντα μια οικογένεια. Για μας, σε δεύτερο ρόλο, ίσως να είναι λίγο σπάνιο, περνούν στο αγωνιστικό κομμάτι περισσότερο το οικογενειακότητα που μας ενδιαφέρει και αυτή η παρέα που είχαμε κτίσει τόσα χρόνια μας έχει κρατήσει. Είναι ήρωες όσοι ασχολούνται σήμερα με το ποδόσφαιρο. Θα πρέπει να στηρίζετε τα παιδιά της διοίκησης που σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς κάνουν ό,τι μπορούν για να υπάρχει η ομάδα. Ότι έχει ακόμα μεγαλύτερη αξία σημερινή μέρα γιατί η τιμητική αυτή πλακέτα έρχεται μαζί με τον Γιάννη που έχουμε περάσει πάρα πολλά στην ομάδα γιατί για μένα ο Γιάννης δεν ήταν ένας ποδοσφαιριστής μόνο, ήταν ένα σωρό πράγματα μαζί σημαντικά. Ποδοσφαιρικά τι να πω, εντάξει είμαι πολύ μικρός και πολύ λίγος να πω για τον Γιάννη ποδοσφαιρικά. Ήταν ίσως μαζί με τον Διογέννη τον Μελισσόπουλο οι καλύτεροι παίκτες που έχουν φορέσει τη φανέλα της ομάδας μας. Γι' αυτό πρέπει να τους σεβόμαστε και να τους τιμάμε. Γι' αυτό σήμερα πήραμε την απόφαση να τιμήσουμε και τον Γιάννη τον Κλητσιώτη.
Ευγένη, σε παρακαλώ. Περιμένετε ρε παιδιά. Πάρ' το κράτο. Στη φωτογραφία δεν έχει πλάκα να φαίνεται. Γιατί online τα φωτογραφία. Όχι, να φαίνεται. Λοιπόν, ήθελα και εγώ να ευχαριστήσουμε τη σειρά μου, παιδιά, τη διοίκηση και όλους εσάς βέβαια που μας καλέσατε σήμερα εδώ και μας κάνετε την τιμή. Να συμφωνήσω με τον φίλο μου τον Νεκτάριο για όσα έχει πει και να αποτρέψω τη σημερινή διοίκηση και εσάς μαζί να συνεχίσετε όπως είχαμε κάνει και εμείς παλιά, με τον ίδιο ρυθμό, με την ίδια ένταση και ό,τι έχει αφήσει ο Νεκτάριος σε εσάς, να αφήσετε και εσείς σε κάποιους άλλους. Από εκεί και πέρα σας έχουμε όλους υγεία, ποδοσφαιρική υγεία και οικογενειακή υγεία και ό,τι μπορείτε παραπάνω για την ομάδα του. Τίποτα. Ευχαριστώ πολύ. Βασίλη, σηκώθησε όλοι μαζί μια. Έλα όλοι μαζί μια. Τάκη, έλα. Δεν μπορούμε να βγούμε. Θα μας πάρει να μας τράβηξει με την κάμερα. Έπρεπε να κάνει μια τηλεόραση να τελειώσει τώρα να γίνει. Πάμε τι κάθε κύριε. Πάμε.